Βελτιώνοντας την εκπαίδευση, μπορείς να αντιμετωπίσεις τα σημαντικότερα προβλήματα της κοινωνίας μας ένα προς ένα. Κάθε χρόνο, από τους 70.000 μαθητές που εισάγονται στην ανώτατη εκπαίδευση, λιγότεροι από τους μισούς επιλέγουν σταδιοδρομία με βάση τα δυνατά τους σημεία και τι τους παθιάζει. Και έτσι επιλέγουν κορισμένα επαγγέλματα τα οποία δεν τους ταιριάζουν και δεν έχουν το κίνητρο να εξελιχθούν μέσα σε αυτά, κάτι που συμβάλλει διαχρονικά στην νεανική ανεργία. Ταυτόχρονα, αν τυχαίνει να είσαι σε μια παρέα φοιτητών όπως εμείς, 3 στους 5 φίλους σου αναμένεται να είναι άνεργοι μέσα στα επόμενα χρόνια, ακόμα και αν έχουν πτυχίο. Ως νέοι που βιώνουμε αυτήν την κατάσταση πολύ έντονα, αποφασίσαμε να μην μείνουμε απαθείς και να κάνουμε κάτι για να την αλλάξουμε. Και έτσι, δημιουργήσαμε 2 προγράμματα, με τα οποία αλλάζοντας την εκπαίδευση, χτυπάμε ακριβώς στους 2 παράγοντες που επηρεάζουν την νεανική ανεργία: την έλλειψη αυτογνωσίας και την έλλειψη δεξιοτήτων. Για το ζήτημα της αυτογνωσίας, θέλουμε να συνεργαστούμε με γονείς, δασκάλους και οργανισμούς για να βοηθήσουμε τους μαθητές λυκείου να κάνουν τη σωστή επιλογή για το μέλλον τους. Για το ζήτημα της έλλειψης δεξιοτήτων, με το οποίο ξεκινάει και η δράση της EFFECT, σε συνεργασία με επιχειρήσεις, δίνουμε τη δυνατότητα σε φοιτητές και αποφύτους να δουλέψουν ομαδικά για 10 εβδομάδες πάνω σε ένα project. Μέσα από ένα προσεκτικά δομημένο πρόγραμμα αναπτύσσουν τις δεξιότητες που ζητούνται από την αγορά εργασίας, ικανότητες έβρεσης δουλειάς και κάνουμε το πρώτο βήμα διασυνδέοντάς τους με εταιρείες. Αν στο χέρι σου, θα άλλαζες την εκπαίδευση. Έτσι δεν είναι? Είναι στο χέρι σου. Βοήθησέ μας να τα καταφέρουμε.